και της μαμάς. Αν δέστε τα κολογαυράκια. Γιατί παίρνει πάντα φωτιά, ρε? Θα είναι μια ζωή. Για παιδιά δεν καίγεται καλά. Κύριε κοιμάται φόια. Πάλι λίγο βότκα πάνω και λάδι. Φέρετε τη σαμπούκα. Λίγο λόγια. Στο YouTube εδώ πέρα. Στο πόρ του. Στο πόρ του. Του παίρνει φωτιά για να... Γαμιέται ο θρύλος και ο Πειραιάς! Γαμιέται ο ΠΑΟΚ και η Αθήνα! Γαμιέται ο θρύλος και ο Πειραιάς! Κάθε Ολυμπιακός είναι και πουτάνας γιος! Γεννήθηκε στον Πειραιά τον Πάλιο Φουσταρά! Τα βράδια που κοιμότανε η μάνα του γαμιότανε μες στις τούμπα στα στενά. Γαμώ τον Πειραιά! Βάλε του φωτιά τώρα. Δεν το φτύνετε γιατί θα σβήσει. Αχ, πως καίγεται το κολογαυράκι. Αυτό πρέπει να κάνει. Κάθε